περνάνε στο κρύο και μόνη δουλειά τους είναι η καινούργια τους. Απάτες πολλές, σωρό πονηριές, σκαρώνουν και δυο. Αν δεν μ' αρέσει ό,τι σκεφτεί, πρέπει να κλαδευτεί. Το κεφάλι με εγώ που τα άλλα οδηγάει. Κι όποιος μου αντιστέκεται, το κεφάλι του θα φάει. Μου φαίνεται πως θέλει ρούχα, ρούχα, ρούχα. Ρούχα θέλει πολλά. Ρούχα, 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 όλο και πιο καλά. Τι τον νοιάζει ο λαός του, αν πεινάει και αντιστοιχεί, αυτός πάντα βλέπει μπρος του μια υπέροχη στολή. Αν φανταστήκατε πως μπορείτε να φύγετε από εδώ πριν ετοιμάσετε τα καινούργια ρούχα του βασιλιά, είστε γερασμένοι. Και αν τυχόν τα ρούχα που θα φτιάξετε δεν μ' αρέσει το μεγαλειότατο, θα χάσετε και οι δυο σας τα κεφάλια σας. Συνεννοηθήκαμε? Θα μπορούμε να βρούμε τα ρούχα που θα φτιάξετε και ευχηθείτε να του αρέσει, γιατί αλλιώς και σας ρούχα. Όχι ακόμα, δεν προλάβαμε. Είχαμε πολύ δουλειά. Αλλά θα το δούμε από να. Ελπίζω να τα δείτε. Στο κενό. Είσαι εκλεκτή που θα δεις πρώτη τα καινούργια ρούχα του βασιλιά. Καβαλιέρα, σε ανεβάζω να πάρει να δεις τα καινούργια ρούχα του βασιλιά. Φρουρέ, φρουρέ. Πού είσαι, πού τριγυρνάς και σε ψάχνω παντού. Ακόμη δεν είδες τα καινούργια ρούχα του βασιλιά. Τσακίσου γρήγορα. Να ελέγξω τα καινούργια του ρούχα. Ω, επιτέλους, πλησίασε, πλησίασε. Εδώ που βλέπεις, εκτός κι αν είσαι ανάξιος για το αξιωμά σου. Δεν το πιστεύω. Η ψεύτης που δεν μοιάζει καθόλου. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπεις, εκτός κι αν περνάς να χάσεις το κεφάλι σου, εδώ είναι το γυλαίκο. Και εδώ το χιτόνιο. Αυτό το παντελόνι, πιες εδώ, δεν θέλεις να δεις τι απάνω που είναι. Βέβαια, οπωσδήποτε. Σε πισωτιάς έχω το χρώμα. Τι άλλο θες να δεις ακόμα? Τι άλλο θες να δεις ακόμα? Τι άλλο βέβαια το θέλω? Το κεφάλι μου το θέλει. Βασιλιά, κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Στα αλήθεια είναι τα ωραίτερα ρούχα που έχω δει. Κοιτάξτε εδώ παντελόνι, δεν είναι τρέλα. Έχετε δει ωραιότερο παντελόνι? Α, καλύτερη μοίρα φτάνεις. Θεέ μου, θα χάσω τα λογικά μου. Τέτοια ρούχα δεν ξαναείδα ποτέ. Ποτέ δεν είχατε τέτοια στολή. Φυσικά τα βλέπω, δεν είμαι ούτε ψεύτης, ούτε ανάξιο για το αξίωμά μου.
Είναι